Ονομάζομαι Πολ Καβουλή, είμαι ένας εκτός διευθυντών κομμωτηρίων Trendy. Τα κομμωτήρια μας ξεκινήσαν το 1993. Υπάρχει ένα κομμωτήριο στην Ακρόπολη, ένα κομμωτήριο στην περιοχή της Έγκομης και ένα κομμωτήριο στην Λεμεσό. Είμαστε μια ομάδα που υλοποιήσαμε τους στόχους μας, τα οράματα μας, για να τοποθετήσουμε το κομμωτήριο μας ψηλά στο χάρτη της κομμωτικής οικογένειας στην Κύπρο. Παρακολουθούμε σεμινάρια στο εξωτερικό, έχουμε συχνές επαφές με τεχνικούς, συνεργαζόμαστε με εταιρείες και εισαγωγές προϊόντων κομμωτικής από το εξωτερικό, καθώς επίσης ασχοληθήκαμε για κάποια χρόνια δημιουργώντας σχολή κομμωτικής, εκπαιδεύοντας μαθητές στην κομμωτική την τέχνη. Οι εταιρείες μας δουλεύουν κάτω από ένα συγκεκριμένο marketing και ο ρόλος της εταιρείας είναι να προσφέρει όλες τις υπηρεσίες τις οποίες μια γυναίκα θα χρειαστεί σε έναν κομμωτήριο, καθώς και εξειδικευμένα προϊόντα κομμωτικής. Ασχολούμαστε στον τομέα του κοψίματος, του χτενίσματος, παρέχουμε υπηρεσίες τεχνικές όπως βαφές, αντάβιες, όλες τις τεχνικές τις οποίες κυκλοφορούν up to date, τεχνικές οι οποίες με συνεργασία με τις μεγάλες εταιρείες κομμωτικής που προσφέρουν στα στούντιο τους ειδικά σεμινάρια ή συνεντεύξεις για να μπορέσουμε να παρακολουθήσουμε τα τελευταία προϊόντα. Στα κομμωτήρια μας απασχολούνται γύρω στα 30 άτομα, τα οποία όλοι έχουν υπεύθυνες θέσεις. Υπάρχουν άτομα τα οποία είναι οργανωμένα στο κομμάτι το εμπορικό, στο οικονομικό, στον τομέα της διαφήμισης. Έχουμε συνεργασία με όλους τους τηλεοπτικούς σταθμούς στην Κύπρο. Εξυπηρετούμε παρουσιαστές ή σειρές τις οποίες έχουν ανάγκη από τις υπηρεσίες μας. Συνεργαζόμαστε με εταιρείες οι οποίες εδρεύουν στην Ευρώπη με πολύχρονη πείρα στα κομμωτικά προϊόντα. Το όραμα της εταιρείας και το όραμα το δικό μας φυσικά είναι να κρατήσουμε το επίπεδο το οποίο έχουμε δημιουργήσει τόσα χρόνια, με απότερο σκοπό την εξειδίκευση της συνεχής, την εκμάθηση επί καθημερινής βάσεως, για να μπορέσουμε να εξυπηρετούμε τις πελάτησες μας όσο γίνεται πιο καλύτερα. Επίσης, υπάρχει μια δομή, το πώς πρέπει μια πελάτησα μπαίνοντας μέσα στο κομμωτήριο να νιώσει την υπηρεσία την οποία θα πάρει, με απότερο σκοπό το επίπεδο το οποίο έχουμε να δώσουμε εμείς όσον αφορά την καθαριότητα, όσον αφορά τη συμπεριφορά και όσον αφορά την τεχνική υπηρεσία την οποία θα κάνει μέσα στο κομμωτήριο. Παρακολουθούμε επίσης τις ανάγκες των πελατών, αφού γραζόμαστε τις εισηγήσεις τους, τις παρατηρήσεις τους, τις οποίες με απότερο σκοπό θα είναι πάντα η βελτίωση των στόχων μας, η σωστή επιλογή των προϊόντων, των οποίων θα πρέπει να παρέχουμε μέσα στο κομμωτήριο με απότερο σκοπό τη διεκπέρωση μιας τεχνικής εργασίας προς τις πελάτησες. Η συνεχή συνεργασία η οποία υπάρχει με τις εταιρείες τις οποίες συνεργαζόμαστε όσον αφορά την ποιότητα των προϊόντων από τους προμηθευτές με τακτά διαστήματα τα οποία γίνονται διάφορα meeting για να ενημερωνόμαστε ή να υποβάλουμε εμείς τις εισηγήσεις μας ή τις παρατηρήσεις μας.
Οι εταιρείες μας, λόγω των συνεργασιών με τους τηλεοπτικούς σταθμούς, εκμεταλλευόμαστε όσο μπορούμε για να διαφημίζουμε μέσω τηλεόρασης. Διαφημίζουμε συχνά την εταιρεία μας. Επίσης, εδώ θα πρέπει να αναφέρω ότι ένα μεγάλο κομμάτι όσον αφορά το να εδραιώσουμε στον κομμωτικό χάρτη την εμπορική μας ονομασία, εδώ και 30 χρόνια με προσωπικές συνεντεύξεις στην τηλεόραση, με αρθογραφήσεις σε περιοδικά και σε εφημερίδες, στο ραδιόφωνο, με διάφορες εκδηλώσεις οι οποίες πολύ γνωστοί maker της μόδας μας εμπιστευόντουσαν το κομμάτι των μαλλιών. Επίσης να αναφέρω ότι είμαστε οι μοναδικοί και βασικοί προμηθευτές υπηρεσιών του Miss Universe που έγινε το 2000 στην Κύπρο, με μια ομάδα από 43 άτομα. Για 2 μήνες διεκπαιρώσαμε όλη αυτή την διοργάνωση, την οποία ονομάζεται Miss Universe, η οποία ήταν το αποκορύφωμα ίσως των εμπειριών μας στην κομμωτική τέχνη. Αντιλαμβάνεστε ότι από το 1993 πάρα πολλά άτομα έχουν περάσει στο ανθρώπινο δυναμικό των κομμωτηριών μας, τα οποία ίσως πέραν των 25 καινούριων κομμωτηρίων, από παιδιά τα οποία έχουν περάσει από κοντά μας, έχουν ανοίξει τα δικά τους κομμωτήρια και πηγαίνουν εξίσου καλά. Υπάρχει μια συνεχής ανανέωση του προσωπικού, το οποίο η επιλογή τους θα ξεκινήσει ουσιαστικά αν έχουμε παιδιά από την τεχνική κατάρτιση, την οποία θα πρέπει να παρακολουθήσει στο αρχικό στάδιο κάποιες ώρες εκμάθησης μέσα στο κομμωτήριο. Το πρώτο πράγμα το οποίο θα πρέπει να βεβαιωθούμε είναι η συμπεριφορά τους, η επικοινωνία πρώτα με το προσωπικό και μετά με τις πελάτισσες, ούτως ώστε να εξασφαλίσουμε ότι τα παιδιά αυτά θα μπουν σε μια διαδικασία την οποία θα έχει να κάνει με τη σωστή συμπεριφορά μέσα στο κομμωτήριο. Και μετά στην πορεία, εάν κάποια από αυτά τα παιδιά θα εξελιχθούν πάρα πολλά γλύωρα, ο απότερος μας σκοπός είναι να μεταφέρουμε τις γνώσεις μας όλων αυτών των χρόνων σε αυτά τα παιδιά. Επομένως, είναι ένα πολύ δύσκολο κομμάτι, το οποίο μέσα από διάφορα meetings τα οποία έχουμε κάνει κατά καιρούς, έχουμε καταλήξει ότι θέλουμε ένα συγκεκριμένο προφίλ μαθητών των οποίων θα περνούν από εδώ, τα οποία θα πρέπει να λειτουργήσουν ακριβώς με τις ανάγκες του κομμωτηρίου και το επίπεδο του κομμωτηρίου. Επομένως, η πρώτη μας δουλειά είναι να εντάξουμε τα παιδιά αυτά όσο το δυνατόν γίνεται πιο γρήγορα στο πιο σημαντικό κομμάτι, το αρχικό κομμάτι, το οποίο έχει να κάνει με την επικοινωνία με το υπόλοιπο προσωπικό καθώς με τους πελάτες. Η σωστή συμπεριφορά δηλαδή, το πώς πρέπει να παρουσιάζονται, οι ικανότητες τους, οι οποίες θα εξελιχθούν στην πορεία παρακολουθώντας εμάς, η δεξιοτεχνία τους η οποία θα ανελιχθεί ανάλογα με το ενδιαφέρον τους και ούτω καθεξής. Υπάρχει συχνή ενημέρωση με ιδιωτικές σχολές, τους οποίους τους γνωρίζουμε, υπάρχουν επαφές μαζί τους στην αναζήτηση προσωπικού, καθώς επίσης από τις τεχνικές σχολές τις οποίες είναι κρατικές υπάρχει η συχνή επικοινωνία με τους υπεύθυνους τους ή τους καθηγητές τους, οι οποίοι θα περάσουν από το κομμωτήριο για να κάνουμε μια συνάντηση όσον αφορά τα παιδιά τα οποία απασχολούνται στα κομμωτήριά μας, αν για παράδειγμα προσέρχονται στην ώρα τους, αν η συμπεριφορά τους είναι καλή και διάφορα προβλήματα τα οποία μπορούν να αντιμετωπίζουν.
Επίσης στους νέους μαθητές προσφέρεται πρακτική άσκηση μέσα στα κομμωτήρια, η οποία θα ξεκινήσει από τα πιο απλά, δηλαδή πώς ετοιμάζουν μια μπελάτισσα, πώς διεκπεραιώνουν μια σωστή συνομιλία ή επικοινωνία με τα μπελάτισσα. Μετά θα προχωρήσουν στο λούσιμο, θα βελτιώσουμε αφού τους δούμε πρώτα πώς λούνουν σε διάφορες τεχνικές, πώς να λούνουν σωστά, πώς να χρησιμοποιούν το σαμπού, τη μαλακτική, ποια στάση πρέπει να κρατούσει, την ετοιμασία της πελάτισσας ανάλογα με την υπηρεσία την οποία θα κάνει μέσα στο κομμωτήριο. Και επίσης αυτό που συμβουλεύουμε τους νεαρούς μαθητές είναι ότι στον ελεύθερο τους χρόνο θα πρέπει να εκμεταλλεύονται τους οικείους τους, τους φίλους τους, τους συγγενείς τους δηλαδή, και να ξεκινούν σιγά σιγά να κάνουν πρακτική ή να μπορέσουν να φέρνουν την αδερφή τους ή τη μητέρα τους ή ούτω καθεξής στο κομμωτήριο χωρίς καμιά οικονομική επιβάρηση, η οποία με τη συμβουλή τη δική μας θα προχωρήσει σε μια τεχνική εργασία ούτως ώστε να αναπτύξει τις δεξιοτεχνίες του ή τις ικανότητες του. Φυσικά υπάρχουν και αρκετά προβλήματα. Η κοινωνία μας σήμερα έχει διαμορφωθεί σε τέτοιο βαθμό, τα οποία αρκετές φορές υπάρχουν και προσωπικά προβλήματα, τα οποία δυσκολεύουν ένα μάθητη να αντεπεξέλθει ή να διεκπερώσει τις δεξιοτεχνίες του στην κομμωτική. Δίνουμε εμπίστοση χρόνου, υπάρχει επαφή μαζί με τους γονείς ή τους κηδεμόνες ή ακόμα και τους καθηγητές του στις τεχνικές σχολές, ώστε να βελτιώσουμε ή να λύσουμε κάποια προβλήματα για να μπορέσουν να συνεχίσουν ομαλά τις υπηρεσίες τους μέσα σε έναν κομμωτήριο.